Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα δοκιμάσουμε όλο το μενού του McDonald's. Θα πάρουμε ό,τι υπάρχει μέσα στο μενού, καθώς θα δοκιμάσουμε και τις προσφορές. Ροζ Πάνθυρα, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ήρθα να φάω και να δημιουργήσω κι άλλα hits σαν τον Barbie, γιατί αυτό είναι το μυστικό. Ωραία. Αν ήξερα ότι θα γυρνούσαμε αυτό το βίντεο, δεν θα τρώγα αμαξία μεσημεριανό. Λοιπόν, παιδιά, φύγαμε να δούμε πόσα λεφτά θα μας ζει όλο αυτό. Πάμε να δούμε. Απλά θέλω να δω το reaction από τον ταμεία. Θα να ακούσει τι θέλω όλο το μενού. Ήρθαν από εδώ πέρα γιατί από εδώ μπορείς να σκανάρεις για να πάρεις όλες τις προσφορές που υπάρχουν. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι λογικά. Θα πάρουμε όλες τις προσφορές για αρχή. Φτάνουν μέχρι εδώ πέρα. Το εδώ είναι τελευταίο. Πόσους πόντους λες να κερδίσεις? Δεν ξέρω. Θα δούμε τώρα. Ζόμπι, πού παραγγέλνουμε από εδώ? Όλοι το μηχάνημα είστε. Έχουμε γίνει δεσίλ. Λοιπόν, η στιγμή της αλήθειας. Εγώ πιστεύω ότι θα φάει άκυρο. Πολλά επίστευτα το. Φαντάζομαι θα το κάνουμε το ταμείο. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να αστειεύεστε, σωστά? Όχι. Θέλετε ένα από το καθένα μπέκιν που διατίθεται στο εστιατόριο, ένα από όλα τα παγωτά που διατίθεται στο εστιατόριο. Ό,τι υπάρχει, ναι, ό,τι υπάρχει. Ένα από όλα. Όλα, όλα. Τα πάντα. Ναι, ναι. Εδώ είναι όλα τα προϊόντα που έχει παραγγείλει από εμά και θα έχουμε σβήσει. Τέλεια, τέλεια. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την εξυπηρέτηση. Λοιπόν, μόλι βγήκαμε από το McDonald's, πήραμε όλο το μενού. Πάμε τώρα πίσω στο στούντιο να δοκιμάσουμε όλο το μενού του Mac. Όλο μαζί νομίζω μου βγήκε 170 ευρώ. Κάτι τέτοιο. Ακόμα δεν έχουμε αρχίσει και οι άλλοι τρώει παγωτό. Δηλαδή, περίμενε τουλάχιστον να κάνουμε το βίντεο, ρε παιδί. Ενέρα, αλλά γιατί δεν μπορεί να περιμένετε. Εντάξει, ρε. Έλεος. Εσύ πεις κοκακόλα. Δεν είσαι αποδείξει όμως ότι ήπια. Με είδες να πίνω. Εντάξει. Είδες. Παιδιά, έχω τελειώσει. Ποιο το πω τώρα. Φτάνουμε. Λοιπόν, είμαστε πίσω στο στούντιο, έχουμε αγοράσει όλο το μενού του Mac. Θέλω να διαβάσετε πόσο βγήκε ο λογαριασμός. Εσύ γιατί τρως πριν το βίντεο? Γιατί οι πατάτες θα κρυώσουν και οι πατάτες του Mac δεν είναι καλές όταν κρυώνουν. Πόσο βγήκε και δείξω και στην κάμερα. 151 ευρώ. 15 ευρώ! 165 ευρώ! Σκαμπό μου και τα αρχίδια μου εκεί στα Mac. Σκαμπό μου και τα αρχίδια! Και πώς φαίνονται αυτά στην κάμερα? 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 7 που είναι τα παγωτά. Τι? Να στείλουμε τα παγωτά. Ωραία, δεν θέλω να ξεκινήσουμε από τα μπέργκερ. Θα ξεκινήσουμε από τα αγωτά γιατί δεν έχουν γίνει καλά. Το κάνεις αυτό, θα κρυώσουν και τα μπέργκερ και θα είναι χάλια. Φάτε ρε παιδιά, τι με κοιτάτε. Το νόημα δεν είναι να τα φάμε όλα. Λοιπόν, τι έχουμε πρώτο? Quarter pounder, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ η αλήθεια. Αλλά αυτό ήθελα τώρα να φάω. Πώς το βάζεις? Ωραίο μαύρο είναι. Ωραίο είναι, θα δοκιμάσω. Είναι τύπου καλύτερο από το cheese. Φάει, είναι καλό. Είναι ποιοτικό μπέργκερ, μεγάλο. Ναι. Ποιοτικό. Το κρατάω. Αυτό θα σας είναι το φας. Ολόκληρο. Ολόκληρο. Βάζω ένα 9 στα 10. Ναι. Και εγώ 8. Μάλλον καλό είναι. Νομίζω δεν θα βρω καλύτερο από αυτό. Ίσως το crispy bacon για να βάλω 10 στα 10. Όχι, εγώ το φάγα το μεσημέρι. Επόμενο μπέργκερ. Έχουμε εδώ πέρα το big tasty burger. Like big bro. Like big. Yeah bro. Πάρε τις ήθες κάτι να πίνεις. Πάρε. Το big tasty. Ούτε αυτό το έχω φάει ποτέ. Μαλάκες, το βάζω 8 από τώρα. Εγώ θα το βάζω 6 γιατί δεν μου αρέσουν τόσο οι σάλτσες. Αλλά αυτό το νιώθεις φρέσκο. Δεν το άρεσε. Έχει μια γεύση άζαξ. Η σάλτσα είναι λίγο περίεργη. Chicken nuggets, το εξάρι. Κλασικό. Λοιπόν, αυτό που δοκιμάζουμε θα βάζουμε εδώ. Chicken nuggets θα βάλουμε και καμιά σαλτσούλα, λέω εγώ, Σίζαρ. Εγώ χωρίς σάλτσα τρώω. Εγώ δεν τρώω με σάλτσα. Εγώ. Χωρίς. Ναι. Οκ. Μπράβο. Πολύ ωραία κοντομπουκιά, πολύ ωραία. Νομίζω το Mac έχει τις καλύτερες κοντομπουκιές. Καλύτερες και από τις. Στην κάμερα, μάλλον. Με σάλτσα μόνο. Πάει λίγο παγωτό, βάλε. Με σάλτσα καμάει. Λοιπόν, να πάμε στο ψάρι, ναι. Επόμενο μπέργκερ έχουμε το. Τι είναι αυτό, ψάρι μπέργκερ, ψαροκροκέτα. Λοιπόν, κάτσε να δοκιμάσω. Αλλά φαίνεται top. Φαίνεται απλά λες και πήρε ψαροκροκέτα από το τηγάνι και το πέταξε απλά μέσα στο μπέργκερ. Φαίνεται λες και είχε ένα σαγανάκι μέσα στο μπέργκερ. Μοιάζει. Δεν πιστεύω καλό θα είναι. Αιδία έχει, βλέπω ότι έχει και σάλτσα, εγώ συχαίνω. Είχε σάλτσα, όλα δική μας. Μια μπουκιά. Καλό πρέπει να είναι. Περίμενε, έχει ζουμιά, δεν περίμενε. Παρέμενε. Καλό. Καλό πρέπει να είναι, μπρο. Μ' αρέσει η ψαροκροκέτα, απλά δεν μ' αρέσει η σάλτσα. Από μένα είναι όχι. Κάτσε τη δεύτερη. Όχι, πόσο από το 1 μέχρι το 10. 3. Δεν μ' αρέσει η σάλτσα σε αυτό. Δεν καταλαβαίνεις ότι είναι ψάρι, μπρο. Ναι, πολύ είναι έντονα. Ωραία η ψαροκροκέτα σου, ξαναλέω. Ναι, θα βάλω ένα 6. Ναι, ένα τίμιο 6. Λοιπόν, έχουμε αυτό. 40. Και dressing θα βάλω.
Ναι, και κρουτό θέλει και. Έχει και ένα ντοματίνι πολύ φρέσκο. Είναι. Αυτό υποθέσω είναι για τη σαλάτα, Σίζερ. Πάω από την ανοίγει αυτό εδώ. Εγώ το ντοματίνι. Πάμε, έλα. Ωστόσο είναι το μαρούλι που βάζουν και στα μπέργκερ και το νιώθω. Το ίδιο, ναι. Πάει με τέτοιο με τα χέρια. Ναι, μετά λε για μικροφοβικό και τέτοιο. Κομπλέ! Γιατί είχε μόνο ένα ντοματίνι, ρε παιδάκα. Μάντια μη ηρωνικά είχε μόνο ένα ντοματίνι, ρε. Του μάζια δεν του γαμά τώρα. Ελάτε να φάμε τι χοντρέ πατάτε. Α, χοντρέ πατάτε. Χοντρέ πατάτε, ε. Ωραίε είναι. Πόσο, λίγο πόσο, πιο αλμυρέ τι ήθελα. Βάζω ένα 4. Επειδή ναι, εντάξει, ούτε εμένα μετά. Δεν έχει 4, ωραίο! Λοιπόν, για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, έχει. Τι έχουμε για επόμενο πιάτο, έχουμε πάλι Big Tasty Burger. Δεν ξέρω καν τι είναι. Δεν ξέρω. Α, το chicken. Το chicken είναι. Εγώ απλά ό,τι βλέπω στο κουτί λέω. Δεν σε δοκιμάσω αυτό. Άξιες, είναι το Big Tasty, απλά είναι με chicken. Αυτό που φάγαμε πριν, αλλά είναι με chicken. Τώρα ήταν μοσχάρι. Μοσχάρι. Άλογο. Αυτό είναι άλογο. Πόσο βάζετε? Εγώ παιδιά. Δοκιμάσω εγώ. Για να δω. Το άφησε. Όχι, το δοκιμάσαι, μπρο. Γιατί το άφησες, ρε, τόσο χάλια. Τι μου αρέσει μαγιονέζα. Και όταν έχει πολύ μαγιονέζα. Λοιπόν, εγώ με εδώ βρασικές πατάτες. Να φαγείς και εσύ. Πόσο. Εντάξει, πόσο βάλαμε εδώ. Εγώ θα βάλω. Ένα 7. 0, δεν μπορώ να το φάω. Σαν άδαξη είναι η σάλτσα, ρε μαλάκα. Τι λες, ρε μπρο, δεν είναι σαν άδαξη. Μπρο, είναι κάτι περίεργο. Είναι κακή σάλτσα. Ναι, το πούτσα είναι. Πόσο βάζει. Εγώ βάζω 8 σε αυτό. Εντάξει, δεν είναι τόσο άσχημο στο πλασάρι δουλειά. Θα διαλέξω εγώ ένα καλό. Θα πάρουμε crispy bacon. Α, είναι με chicken όμω. Crispy bacon. Chicken γράφει απ' έξω, δεν είναι chicken. Και τι είναι? Κανονικό. Bacon γράφει, ρε μπρο. Όχι, όντως. Okay, για κάνε μια δοκιμή. Αυτό το φάμε το μεσημέρι, είναι πολύ καλό. Vegan είναι. Ναι, ρε. Όχι, για να. Αυτό παίρνει 8, και αυτό καλό. Αυτό το κρατάμε για τον cameraman. Αυτό το κανονικό είναι. Και έλεγε. Για τον καμεραμάν. Πόσο το βάζει? 10, πριν κάθε δοκιμάζει 10 είναι. 10, το καλύτερο. 8,5 στα 10. Σαν άρχισε να διψάω, λέγα. Εσύ διψάς. Μάκα, θα μάει. Ξέρεις, για μένα το καλύτερο μέχρι στιγμή είναι το quarter pounder. Καμεραμάν, να πάρω άλλη μια μπουκίτσα, ρε. 10, σίγουρα. Chicken pop. Αυτά είναι τα τέλεια, top. Δεν θες να πας. Σας αρέσουν αυτά ή τα κανονικά chicken nuggets? Αυτό είναι εντάξει, καλούτσικα. Αυτό είναι λίγο στεγνό, ρε μπρο. Τα chicken nuggets γαμ. Εγώ λέω να δοκιμάσουμε το. Ποιο θα δοκιμάσει? Σε αυτό το challenge εγώ δεν μπορώ να είμαι. Όχι, όντως. Εμείς οι δύο τότε. Μισό. Ανανάς, μπρο. Γαμάει. Για κάτσε να το κόψω. Φαίνεται ωραίο. Για τσιμπάντι να κρύβει, το κόβω στη μέση. Εγώ έχω αλλεργία στον ανανά, οπότε γι' αυτό δεν μπορώ να το πω αυτό. Σαν κονσέρβα είναι, ανανά κονσέρβα. Λοιπόν, πάμε λίγο στην όψη. Αυτό είναι καλό, ξέρω ήδη ότι θα πάρει καλό βαθμό. Big Mac. Πρέπει να σου πω, είναι κρύο. Πάντα γίνεται στο Big Mac αυτό. Ωραία, μια χαρά. Αυτό είναι 8,5 στα 10. 8,5. Βασικά όχι, το quarter pounder ήταν καλύτερο. 8,5 στα 10, παιδιά, ωραίο το. Έχετε 4 Big Taste, 5. Πάμε, ξάλλω ένα Big Taste, θέλετε? Δεν ξέρω, άνοιξε τα, όλα θέλω να τα δω. Αυτό είναι με bacon. Με bacon. Αυτή είναι η διαφορά. Αχα, bacon. Πάλι έχει τη μαλακιά της σάλτσα, δεν δοκιμάζω καν αυτό. 5 από τώρα. Εσύ. Όλα τα Big Taste είναι απέσια. Ωραία, έτσι είναι αυτή που σε βίντεο. Πάρα πολλές φορές, μόνο αυτό κάνω. Ωραία τα κουτονάκια. Και στα live μόνο ωρεύομαι. Όχι, αυτό δεν το τρώω. Το φτύσα το άλλο. Εγώ. Γαμώ το άγαλος μου, γαμώ. Το τι. Κάντε την τισάτσα αυτή. Δεν θα έχει τίποτα αυτό, ρε. Πόσο το βάλατε το βίντεο? Αυτό εδώ. 5, χάλια. Κι εγώ εκεί 5. Τι είναι αυτό? Αυτό, φίλε, για κάποιο λόγο έχει πάρα πολλά τυριά. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα? Cheese, triple cheese. Ναι, αλλά είναι vegan. Τι γράφει απ' έξω? Είναι vegan. Vegan μπιφτέκι. Ναι. Όλους. Πόσο? Κανονικό μπιφτέκι νομίζω ότι είναι. Ναι, κανονικό μπιφτέκι. Κανονικό. Triple cheese είναι. 1-7 θα βάλω. Ρε παιδιά, είναι σίγουρα vegan, είμαι τρολάρετε. Είναι κανονικό. Εσείς καθαρίζετε το πάτωμα. Κανονικό είναι, ρε φίλε, δεν είναι. Νομίζω κανονικό είναι. Triple cheese είναι. Δεν είναι vegan, παιδιά. Συνεχίζουμε με μιλόπιτα. Εγώ θα θέλω την πρώτη μπουκιά. Οκ, έλα. Επειδή δεν μου αρέσουν οι σάλτσες. Θα το πω 100 φορές αυτό το βίντεο, αλήθεια. Κάνει και κράτ. Πώς είναι? Μου αρέσει πολύ το φύλλο της μιλόπιτας αυτής. Εγώ συνήθως όταν παίρνω μιλόπιτα με την προσφορά, ξέρετε, αυτή είναι 17 ευρώ στο e-food. Βγάζω από μέσα την μαρμελάδα και το τρώω σκέτο. Το περίμενα πολύ χειρότερα για μιλόπιτα. Πλάς το καλύτερο. Θέλω τη μιλόπιτα, σας παρακαλώ. Ωραία μιλόπιτα, ωραία. Αυτό τι παχωτό είναι εντωμεταξύ. Με φράουλα, είναι το αγαπημένο μου. Αυτό και το sneakers. Τι έχουμε εδώ, το κουτί τι μας κρύβει? Σαλάτα. Οπ. Κοίτα εδώ, τι είναι αυτό? Κοτόπουλο. Αυτό παίζει να είναι φουλάνωστο.
Οριακά σαλμονέλα παθαίνω με αυτό. Είναι άψητο, αλλά το νιώθεις κρύο και γλυτσερό. Για να το νιώσω κρύο και γλυτσερό. Μου αρέσουν τα κρύα και γλυτσερά. Δεν είναι η πρώτη φορά που το νιώθω αυτό. Πόσο το βάζεις? 4 ρε φίλε, πολύ χάλια σαλάτα. Wanna be scissors. Wanna be. Ωραίο το κουτεμπουλάκι ρε φίλε. Τι λες ρε. Θα λείπει σάλτσα scissors, μην την βάλουμε. Τι είναι αυτό, και αυτό ψάρι είναι. Ω, ναι ρε. Αυτό είναι ψάρι, αλλά έχει και τυριά. Ναι, και το άλλο είχε, ήταν τσίζ με ψάρι. Το ίδιο πρέπει να είναι. Άκριο, είναι κοτόπουλο. Γιατί είναι μπλε και γιατί έχει ουρά. Κοτόπουλο είναι. Νιάγκασε. Τα έχουν μπερδέψει. Στα μακ, παίζει να έχουν κάνει μακκία. Είναι κοτόπουλο. Ναι, αλλά. Double chicken cheese, πώς λέγεται. Βέβαια προτιμά τα κανονικά τα cheese. Οπότε αυτό θα πάρει ένα 6. Εγώ θα βάλω ένα 8,5 μπρο. Είναι ωραίο. Επόμενο burger, για δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Νομίζω είναι το σχέδιο που κάνει 1 ευρώ στα. Ναι. Ένα 20. Για είναι το κλασικό burn molly. Α, αυτό δεν έχει καν τυρί. Κάνε ένα σχεδό. Τσουκάρα στο λαιμό λίγο. Ναι. Είναι σχεδό σπενιζόλ. Σε αυτό πόσο βάζεις? Δεν είναι αξίζει καν βαθμολογία. Είναι τσουκάρα στο λαιμό. Ωραίο είναι όμως, εντάξει. Για φελιζόλ καλό είναι. Εμένα μου αρέσουν τα στενά. Το ζούλι ξεχύθηκαν όλα. 10 στα 10. Ναι. Τι κοιτάζει ρε μακά που βάζω 10. Εγώ βάζω ένα 7. Έχεις κάποιο πρόβλημα με την βαθμολογία που βάζω στο χάμπουργκερ? Όντως 10 το βάζω. Είναι πολύ ωραίο. Είναι σκέτο, είναι το απλό. Και μετά είναι ο μπαμπάς όλο τον μπέργκερ. Ο μπαμπάς. Πω! Δείτε τι σχηματίσαμε. Είναι το σήμα του πυρηνικού εργοστασίου. Το fidget spinner. Α, ναι, fidget spinner. Λοιπόν, αυτό επόμενο είναι λαϊκά chicken burger. Το δοκιμάσουμε. Κλασικό, γιατί κάνεις ήχους χεντά να τρως μπέργκερ? Φαγητό δεν είναι οργανισμό. Δεν φτάνει που δεν χέσουμε σαν τον κόλλιο στα βίντεο. Έχεις και παράπονα που μου γκρίζουν. Θα δούμε αύριο τις τουαλέτες θα γίνει. Ναι. Ούτε αυτό μου πολύ αρέσει, γιατί έχει μαγιονέζα. Χύσει μαγιονέζα. Εκτός στο σούσι. Το σούσι είναι ωραίο μαγιονέζα. Όχι, πόσα έχει ακόμα. Επόμενο μπέργκερ, crispy mac bacon chicken. Ναι, να το. Βλέπεις, ροζ. Παιδιά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ό,τι καλύτερο, δεν ξέρω. Καλό είναι, ναι. Τι εξεράσεις. Ναι, είμαι στα όρια. Είναι και εγώ κουράστηκα. Δεν έχουμε ανοίξει το μισάνσες. Νιώθω ότι όλα έχουν την ίδια γεύση, εκτός από τα big taste που είναι σκατά. Ωραία είναι. Έχω ανοίξει ένα κουτί. Είναι τα chicken McNuggets που έχει μέσα 9. Σάββα τα πήρα, απλά είναι διαφορά στο τέτοιο, έτσι. Το τεμάχιο. Αλλά πήρα μόνο το μενού, το έχει σημασία. Δεν είναι περίεργο που έχουν το ίδιο σχήμα όλα τα Nuggets. Λοιπόν, θέλω να κάνω μια δήλωση. Τα mukbang videos σου φαίνονται δύσκολα ή όχι? Δεν μπορώ να φάω. Είναι το πρώτο που κάνεις, έτσι. Εγώ πρώτο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο. Νιώθω ότι άμα κάνω mukbang θα πάθω διατροφική. Γιατί θα νιώθω ότι θα πρέπει να φάω αναγκαστικά για να κάνω βίντεο και θα αγοράζω πολύ φαΐ για να φαίνεται στο βίντεο και μετά θα αρρωστήσω, ρε φίλε. Όπως έχει πει και η Κρεμλίδου, η δουλειά του influencer είναι πολύ δύσκολη. Τρώμε εδώ πέρα, καθόμαστε. Είναι δύσκολο, δεν είναι. Όχι, δεν είναι εύκολο. Λέκι, μπρο, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Είναι πολύ δύσκολο. Έλα, παραδέξου ότι είναι δύσκολο. Ποια είναι η καλύτερη Ελληνίδα mukbanger, η Πάμερη? Δεν ξέρω πώς το κάνει, αλλά αυτή δεν τρώει όλο το μενού προφανώς. Αλλά τρώει πολύ. Ναι, το πιο πολύ που έχει ζητεί ήταν, τι έχει πάει. Ξέρω, φίλε, κάθε φορά παίρνει πολλά πράγματα αυτή η κοπέλα και ζηλεύω. Θα τα θέλω κι εγώ να τα πάρω όλα μετά. Παρένθεση, στο κανάλι σας θα δούμε ποτέ mukbang. Εγώ έχω ήδη ανεβάσει mukbang. Τι? Mac. Σήμερα το ανέβασα, μπείτε να το δείτε. Θα δούμε ποτέ mukbang. Από μένα, ε! Δεν ξέρω. Θα έκανα. Με τι φαγητό? Με κινέζικη κουζίνα, ασιάτικα. Μια και είπαμε ασιάτικα, ανοίγω αυτή την πολίτσα. Ξέρετε, έχει τη σακολίτσα. Τι? Ο Onion Rings. Δαχτυλίδια. Δεν το φαντάζεσαι. Ναι. Onion Rings. Πω είναι τώρα, είναι πολύ λαστιχένια. Επειδή το άφησαμε να κρυώσουμε. Ναι, λογικό. Κουράστηκα! Το Onion Ring, οκ. Εντάξει, πώ το βάζετε? Λαστιχένιο. Μ' αρέσουν εμένα. Αλλά, οκ, πόσο βάζει? 8. Τι έχουμε από εδώ? Νομίζω να κάνουμε το. Και εγώ θα κάνουμε το, δεν μπορώ άλλο, ρε. Δεν ξέρω πώς το κάνουν. Επόμενο. Ένα μπέργκερ είναι. Μπορείς να μαντέψεις τι μπέργκερ είναι. Γιατί δεν ξέρω, πάρε το λίγο. Μας βάλανε και ένα νεράκι. Double cheese δεν είναι. Ναι, είναι double cheese. Yes. Το μονό είναι καλύτερο. Γράψτε στα σχόλια αν είναι καλύτερο το μονό cheeseburger ή το διπλό. Εγώ ψηφίζω το διπλό. Μετά από αυτό το βίντεο δεν ξαναφάω McDonald's. Δεν μου φάει κάτι παγωτά, σκέψου που είναι τα υγρά. Τα milkshake δεν έχουμε δοκιμάσει. Τι πιέτε πώ θα ξέρετε. Γεια. Χάλια. Καλά, δεν μου αρέσουν τα milkshake γενικά. Εγώ πίνω το παιδικό νεράκι. Για κάτσε. Μαλάκα, πώ το κάνει. Εντάξει, καλό είναι. Του βάζω ένα 8,5 στα 10. Για να δούμε. Summer body ήθελε, summer body θα έχει. Τι έχει εδώ μέσα? Οχ, τι είναι? Quarter pounder, χωρίς τυρί. Α, έχει τυρί. Πρώτη φορά τρώω με το ζόρι. Mm. Ωραία, κάτσε το δοκιμάσω. Από πολύ. Κανονικό μπέργκερ είναι.
Όλα τα ίδια μου φαίνονται από εδώ και πέρα, ρε φίλε. Ποιο είναι το αγαπημένο σας εστιατόριο? Τα McDonald's. Τι άλλο έχει? Ωραία, next. Έχουμε κι άλλο μπέργκερ. Δείτε πως η κατάσταση είναι τώρα. Θέλω ένα νερό, παρακαλώ. Έχεις ένα μπέργκερ, μήπως? Μαζί με το νερό. Χειρότερη επιλογή που έχω κάνει για μπέργκερ. Έχω νευριάσει, ωριακά, να ξέρεις. Είμαι δηλαδή. Θέλω να κλάψω. Τελικά, παιδιά, είμαι έγκυος. Και φαντάζεσαι ότι σε χτυπάει και ξερνάς. Πολύ ωραία, πολύ. Πολύ. Να βάλω ένα 8 στα 10. Παιδιά, πώς γίνεται αυτοί που το κάνουν στο ίντερνετ, το δείχνουν ότι είναι τόσο εύκολο να το τρως όλο? Δεν έχω δει άλλον να κάνει σαν εμάς, δηλαδή να κάνουμε άλλο. Όλα τα υπόλοιπα βίντεο που υπάρχουν. Κάποια αρρώστια έχετε, γιατί εδώ τρώμε ο ένας από τον άλλον, έχετε τίποτα, μήπως κολλήσουμε. Το στούντιο σίγουρα έχει. Οπότε έχουμε και εμείς. Λοιπόν, αυτό λίγο σοβαρέθηκε η κατάσταση. Θες εδώ, δύο φωτιές. Τι πάει να πει αυτό? Ότι είναι καθερό, καθερό. Α, ξαφνικά μεταφερθήκαμε στην εκπομπή του Τσιώρα. Τσιώρα, αλλά πού είναι το καθερό? Πω, έχει αυτό πολύ σάλτσα. Να βάλουμε τα μπάσκο. Θάρρος γκάρος. Έχεις το θάρρος να το φας. Βάλ' το όλο μέσα, μπράβο, έτσι. Έτσι, όλο μέσα, όλο μέσα. Εδώ έχει το σήμα της αγελάδας. Δεν το είδα πριν. Εδώ έχει το κοτόπουλο. Άρα από εδώ είναι αγελάδα και από εδώ κοτόπουλο. Και εδώ τι είναι αυτό? Όχι, αυτό το έχουν κατεβάσει επειδή είναι αγελάδα με μπέικον. Είναι μοσχαρίσιο με μπέικον. Αλλά κοίτα, έχει και περιοτήλιγμα. Αυτό είναι fancy. Γιατί είναι fancy αυτό? Τ' αρέσει. Αυτό είναι το καλό, το ακριβό είναι αυτό. Για, για τα ακριβά θες. Πάλι έχει την ίδια σάλτσα, γι' αυτό το μυρίζω. Για να ωραία, μύριση. Τα big tasty έχουν όλη την ίδια σάλτσα. Χάλια σάλτσα, ναι. Παίρνετε αυτό το μπέργκερ, να το καταρρύψουμε. Ωραία, το δοκιμάσουμε. Και αυτό το μπέργκερ, παίζει να... Δες πως είναι. Πώς είναι, για να πω. Παναγίτη Χριστέ. Δες πόσο τεράστιο μπέργκερ είναι αυτό. Εσύ είσαι big boy. Big boy. Δεν θέλω ρε. Τι χάλια σάλτσα, το φάε, φάε. Φάε, λέει, όλα θα το φάει ο σώμα. Μπράβο, μπράβο, αγόρι. Ωστόσο αυτό πρέπει να είναι από τα πιο διάσημα, γιατί έχει... Πόσο μας δώσανε, 1, 2, 3, 4, 5, 6 τέτοια. Θα μείνω και εμάς, όσο γίνεται. Είναι από το πιο fancy. Όχι. Ρε, θα ξεράσω, αλήθεια σου λέω, θα ξεράσω. Έχει κι άλλο big take. Κάναμε ένα διάλειμμα, ένα break για να συνεχίσουμε ό,τι έχει μείνει. Κάναμε ένα διάλειμμα. Κάναμε ένα διάλειμμα. Λυπηθείτε μου, εγώ δεν έκανα διάλειμμα. Να σε ρωτήσω κάτι, Άννα. Μην ξέρει πόσα πήραμε. Τρία. Πού είναι, δεν έχω πει ούτε ένα. Ένα είναι εκεί, το βλέπεις έτσι μοναχικό. Στάζει, παιδιά. Σαν κάτι άλλο. Τέλειο, παιδιά. Ωραίο. Μην ξέρει εκφράω, λέει, δοκιμάσεις. Όχι. Not nice idea. Δεν έχω δοκιμάσει ούτε παγωτό. Τώρα θα τα φας το παγωτό. Τρώω milkshake είναι το παγωτό, τι εννοείς? Όχι, έχει το σχήμα ακόμα, λίγο εδώ. Όντως, λες να ζει. Καλά, ακούμισέ το και μετά θα μου πεις αν έχει το σχήμα. That's what she said. That's what she said. Ωραίο είναι. Τι είναι, με καραμέλα, ε. Πολύ ωραίο. Πάει και εσύ ένα παγωτάκι, ρε. Αυτό γιατί έχει βγάλει μούχλα, ρε μάγκες. Τα όρεσε, τι μούχλα, ρε. Λιώσει τα όρεσε. Μπορώ, πρέπει να βγάλω το παιδί του φαγητού από μέσα μου. Πολύ ωραίο. Στο παγωτό πώς το βάζεις, αυτό που έφαγες τώρα? Το Snickers παίρνει 10. Και η φράουλα. Θα βάλω 9,5 στα 10. Γιατί άμα βάλεις και εξτρά σοκολάτα στο ωραίο, και είναι ακόμα πιο καμιστερό και πάει στα 10. Τι είναι, ρε, είναι παγωτό με φράουλα. Με φράουλα, έχει κομματάκια τέτοιο. Φράουλα. Έβαλα κάτι πατάτες εκεί μέσα, δεν ξέρω αν τις έφαγε. Πού? Το δεν έβαλες πατάτες. Έβαλα. Άλλο ήταν. Όχι, αυτό ήταν. Καλά πήγε αυτό, μπρο. Αυτό έφαγες. Λοιπόν, συνεχίζουμε σε μπέργκερ. Έχουμε εδώ πάλι cheeseburger. Αυτό είναι το καλύτερο, μπρο. Γι' αυτό θα δοκιμάσεις. Όχι. Ναι. Παιδιά, δράστηκα με. Εσύ θα μου ξέφαγες. Εσύ θα μου ξέφαγες. Ποντό. Τι μαλακά. Ξεράσω όμως κι εγώ τώρα. Και αυτό την ίδια σάλτσα έχει. Μετά άλλο το Big Taste. Γιατί το Big Taste είναι το πιο διάσημο? Για πείτε μου τώρα εσείς. Ερώτηση παγίδα είναι, παιδιά, μην απαντήσετε. Δεν ξέρω. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι το φάω αυτό. Γιατί μας δώσαν 6 Big Taste, ρε φίλε? Δεν είναι όλα το ίδιο. Παιδιά, έχουμε χάσει το challenge. Νικητής είναι ο Σούμερ που συνεχίζει και τρώει. Ρε, δεν θα φάω μάτι για ένα χρόνο. Για σου να ακούς. Ναι. Γιατί με σένα συνήθως θα τρώω τα μάτια. Τη σαλάτα αυτήν την φάγαμε. Νομίζω δεν τη φάγαμε. Το πουλάκι, ε. Α, αυτό δοκιμάζεις όμως, ε. Είναι πιο ελαφρύ. Κοίτα, είναι ντοματίνι. Ο ντοματίνι έχει άλλο. Θα φάω. Σαν το πουλάκι. Μπορώ να φάω και το άλλο ντοματίνι, που είναι στη γωνία. Αυτό θα το έκανε, θα μας σε πλήρωνε. Με λεφτά, άμα σου δίνανε. Πόσο πιστεύεις? 1 εκατομμύριο. Ποιο θα το έκανε? Όλο. Όχι, ρε φίλε. Σε ρίχνει, πολύ διάλογο. 1 εκατομμύριο. Ναι, θα το έκανα και θα ξερνούσα από δίπλα. Να κάνω. Πολύ να... δεν ξέρω, δεν με ξέρω, θα φτάσει. Δεν μπορώ. Είμαι ένα κοντό ανθρωπάκο, αρκετά αδυνατούλη, οπότε δεν το έχω. Πες να μην χωράνε όλα αυτά σε μένα. Παίζει η κοιλιά μου να μην αντέξει. Έχει κι άλλο το ματίνι.
Αντοματίνια, παιδιά! Εν τω μεταξύ, έχουμε πάρει και αυτούς χυμού. Χαίρεσαι λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό θα το έχω για αύριο για το σχολείο. Τι είναι αυτό, φάντα μπλε. Αυτό το φαν. Αυτό μου αρέσει το ροζ που έχει. Θέλεις. Όχι. Το καλύτερο βίντεο που έχω κάνει ποτέ. Πώς θα μου ξέφευγε αυτό το παγωτό. Αυτό όμως θα το δώσω δώρο στο κάμεραμαν. Αυτό είναι με τη σοκολάτα. Δεν το θες. Δεν το θες. Είναι δικό σας το βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Πήρα όλο το μενού του Mac. Άμα φτάσει το βίντεο αυτό. 10.000. Το έχετε. Και όταν θέλετε να δείτε βασικά επόμενο καλεσμένο εσείς οι δύο. Ποιο να φέρω. Και τι είναι το τέτοιο. Το challenge. Την πάμε να σε αποτελειώσει και να φάτε σούσια. Όλα τα σούσια από το κόι. Εσύ. Τι που λέγαμε ποιο κάνει τα καλύτερα Mukbang Yummy Yummy το έκανε στο Food Fight. Θέλω Food Fight Mukbang Yummy Yummy με ηλιού. Γιατί έχουν κάνει και τραγούδι μαζί, επιβάλλεται να είναι μαζί σε αυτό το Food Fight. Γιατί ο ηλιού κιόλα ξέρουμε ότι τρώει πάρα πολύ, αλλά τρώει και Yummy Yummy. Όλους έχει νικήσει το Food Fight, bro. Και αυτό το κόμπο τι σκέφτεσαι, τι κουζίνα. Λοιπόν, θα κάνει Food Fight και μπαμ από ένα που ξέρει ψαχμένο στην Ομόνια ο ηλιού μαζί με την Yummy Yummy. Και μπαμ, bro, και κοκακόλε. Λοιπόν, παιδιά, για να το δείτε αυτό, σπάστε το κουμπί του like. Τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Τρώω όλο το μενού. Τσάου.